Καλώς ήρθατε στη θεατρική παράσταση «Η Φαλακρή Τραγουδίστρια» από την νεανική θεατρική ομάδα Loot Project του Ιερού Ναού Κοιμήσεως της Θεοτόκου. Η παράστασή μας θα ξεκινήσει σε λίγα λεπτά. Παρακαλώ, απενεργοποιήστε τα κινητά σας τηλέφωνα. Καλή σας διασκέδαση. Το ημερολόγιο. Είμαι πολύ χαρούμενη. Χθες, ο κύριος και η κυρία μου έδωσαν άδεια και πήγα σινεμά με έναν άντρα. Την ώρα της ταινίας με πιάνε τον ώμο και μου ψιθύριζε πόσο όμορφη είμαι. Μετά το σινεμά μου πρότεινε να πάμε για ένα ποτό. Στην αρχή μου διστακτική. Ντρεπόμουν και φοβόμουν. Τελικά πήγαμε. Πήρε ουίσκι, πήρε κι εγώ. Ήταν η πρώτη φορά που έπιανα ολόκληρο ποτήρι ουίσκι χωρίς να φοβάμαι μη με τσακώσουν τα αφεντικά μου. Στο μπαρ διαβάσαμε και εφημερίδα. Αχ, ο τρόπος που διάβαζε τις ανακοινώσεις γάμου και τα διανυκτερεύοντα φαρμακεία με έκανε να ανατριάσω. Ένιωθα περίεργα, αλλά ήμουν ευτυχισμένη. Αλλά η ευτυχία μου δεν κράτησε πολύ. Η ώρα πέρασε και γύρισα δυστυχώς πίσω σε αυτό το παράλογο σπίτι που δουλεύω και ζω. Εκεί βρήκα για άλλη μία φορά τον κύριο Σμιθ να διαβάζει εφημερίδα και την κυρία Σμιθ να μιλάει για άσχετα πράγματα. Οι καταστάσεις που βιώνω σε αυτό το σπίτι δεν περιγράφονται. Ζω ένα θέατρο του παραλόγου. Κάτι σαν τα έργα του Ιονέσκο. Ασύνδετες φράσεις, λέξεις δίχως νόημα, κουδούνια χτυπάνε μόνα τους, απρόσκλητοι επισκέπτες και μια σειρά από απίστευτες συμπτώσεις. 7 η ώρα. Πάω να μαγειρέψω. Αγαπητό με ημερολόγιο, επιστρέφω σε λίγο. Φάγαμε σούπα, ψάρι, πατάτες ψητές και εγγλέζικη σαλάτα. Τα παιδιά ήπιανε γλέζικο νερό. Καλά φάγαμε και απόψε. Και είναι πολύ φυσικό αφού κατοικούμε σε ένα από τα καλά πράσινα του Λονδίνου και λεγόμαστε Σμιθ. Οι πατάτες, όταν συντούν σε χοιρινό λίπος, γίνονται πεντανόστιμες και το λάδι της σαλάτας ήταν εξαιρετικό. Το λάδι του μπακάλι στη γωνία είναι καλύτερο από το λάδι του μπακάλι απέναντι και πολύ καλύτερο από το λάδι του μπακάλι στην πλατεία. Καλά. Όχι πως το δικό τους είναι για πέταμα. Όμως το καλύτερο είναι το λάδι του μπακάλι στη γωνία. Η Μέρη σήμερα έψησε τέλεια τις πατάτες. Την προηγούμενη φορά δεν τις είχε ψήσει τόσο καλά. Εγώ τις πατάτες τις θέλω καλοψημένες.
Το ψάρι ήταν φρεσκότατο. Σκέτη γλύκα. Να φανταστείς, πήρα και δεύτερη. Μα τι λέω, και τρίτη φορά. Έτσι, τρώω πολύ και μετά τρέχω συνέχεια στην τουαλέτα. Και εσύ μερικές φορές, μόνο που την τρίτη φορά, πήρες περισσότερο από εμένα. Ενώ εγώ πήρα περισσότερο. Σήμερα, έφαγα πιο πολύ από σένα. Μα πώς γίνεται αυτό? Εσύ είχες πάντα όρεξη. Η σούπα είχε λίγο παραπάνω αλάτι. Ήταν πικάτη, σαν και εσένα. Και είχε παραπάνω πιπέρι, παραπάνω καρότο και λιγότερο σέλινο. Την επόμενη φορά πρέπει να θυμηθώ να πω στη μέρη να προσθέσει και λίγο ψιλοκομμένο μεταλλό. Πρέπει να θυμηθώ να τους το πω. Ο γιος μας σήμερα ζήτησε να πιει μπύρα. Το γλυκό μου. Φαίνεται πως του αρέσει το ποτό. Από σένα πήρε. Αλλά είναι σου και εγώ που έβαλα στο ποτήρι του νεράκι του Θεού και την έκανα το ήπια που διψούσε. Ενώ η κόρη μας η Έλληνα έμοιασε σε μένα. Είναι νοικοκυρά. Είναι οικονόμα. Παίζει και πιάνο. Όπιστε. Και δεν ζητούσε ποτέ να πιει εγγλέζικη πύρα. Όπως και η μικρή μας η Πέκη, η οποία τρώει μόνο γάλα και κρεμούλες. Μα φυσικά, αφού είναι μόνο 2 χρονών το χρυσό μου. Και το γλυκό σπέσιο ήταν. Έλεγα, μαζί με το φρούτο, να είχαμε και ένα ποτήρι αυστραλέζικο κρασί. Αλλά δεν το έκανα. Διότι πρέπει να δίνουμε το καλό παράδειγμα στα παιδιά. Τα παιδιά πρέπει να μάθουν να είναι λιτοδίαιτα και μετρημένα. Σαν και εμάς. Η κυρία Πάρκερ γνώρισε σήμερα το πρωί ένα Ρουμάνο γιαουρτοποιό, τον Κοπέρσκο Ρόζα, ο οποίος ήρθε από την Κωνσταντινούπολη και έχει σπουδάσει στην ανώτατη σχολή γιαουρτοποιών της Γενέβης. Αύριο, πρωί-πρωί, θα πάω να αγοράσω ένα τεράστιο κεσέ με αυθεντικό βουλγάρικο γιαούρτι. Γιατί εδώ, στα καλά προάστια του Λονδίνου, εντάξει. Δεν βρίσκεις και συχνά τέτοιες ευκαιρίες. Το γιαούρτι κάνει καλό. Στο στομάχι, στα νεφρά, στη σκολικοειδίτιδα και στις πίνακες της αναγέννησης. Αυτό μου το είπε ο γιατρός Μπράουν, ο οποίος παρακολουθεί τα παιδιά των γειτόνων μας ήταν τόσο. Εξαιρετικός επιστήμονας. Μπορείς να του έχεις τυφλή εμπιστοσύνη. Δεν δίνει ποτέ φάρμακο στο αστερί του αν δεν το δοκιμάσει πρώτα ο ίδιος. Τις προάλλες, πριν γυρίσει το σηκώτη του Πάρκερ, έκανε πρώτα εγχείρηση στο δικό του το σηκώτη του και ήταν ελεύθερο. Και πώς εξηγείται ότι ο γιατρός Μπράουν ζει και ο Πάρκερ πέθανε? Μα εξηγείται. Στον έναν η εγχείρηση πέτυχε και στον άλλον δεν πέτυχε. Αηδίες. Ή ζουν και οι δύο ή πεθαίνουν και οι δύο. Και γιατί το λες αυτό? Γιατί έτσι?
καλός ο γιατρός πάει μαζί με τον ασθενή του. Ο καλός ο καπετάνιος βοηθάζει μαζί με το καράβι του. Βλακίες. Άλλο άνθρωπος, άλλο το καράβι. Βέβαια και οι άνθρωποι σαν τα καράβια είμαστε. Τι παθαίνουμε με τις τζάμπες μας. Αυτό δεν πάει να σημαίνει όμως ότι ο γιατρός Μπράουν έπρεπε να πάει μαζί με τον ασθενή του. Ήταν πιο παλιός από τον Πάρκερ. Και δεν συμπέρασμα βγάζεις. Ένα και μόνο ένα. Όσο όλοι οι γιατροί στην Αγγλία είναι απατεώνες. Ένα είναι μόνο δίπλο. Το ναυτικό μας. Το ναυτικό, ναι. Αλλά οι ναύτες όχι. Σωστό κι αυτό. Τι σου είναι αυτές οι εφημερίδες? Πότε το γράφουν την ηλικία εκείνου που πεθαίνουν και ποτέ την ηλικία εκείνου που γεννιούνται. Απίστευτο. Αυτό δεν το είχα σκεφτεί ποτέ. Πέθανε ο Μπόμπι Βάτσον. Το καημένο. Εδώ και 3 χρόνια δεν θυμάσαι? Φυσικά και θυμάμαι. Γι' αυτό απόρρισα που μου το είπες τώρα που το διάβασες στην εφημερίδα. Δεν τον διάβασα στην εφημερίδα. Απλά τώρα θυμήθηκα και στο είπα. Την καημένη την Μπόμπι. Ω, Μπόμπι! Η Μπόμπι. Και τη γυναίκα του Μπόμπι τη λέγανε. Όταν κυκλοφορούσαν μαζί στον δρόμο, δεν τους ξεχώρισε μεταξύ τους. Πολλές φορές, αρκετοί, την μπερδεύουν με το πεθαμένο. Αυτή δεν είναι πεθαμένη. Τι να σου πω, δεν έτυχε ποτέ μου να τη δω. Είναι όμορφη. Από μία άποψη, ωραία είναι. Ακανόνιστα χαρακτηριστικά. Μικρόσωμη, αδύνατη, δασκάλα του τραγουδιού. Βέβαια, θα μπορούσε κάλλιστα να ξαναπαντρευτεί. Αν και το πένθος, εδώ που τα λέμε, της πάει πάρα πολύ. Να ξαναπαντρευτεί, γιατί θα γίνουν τα παιδιά. Είναι ακόμα μικρά. Και το αγοράκι και το κοριτσάκι. Θυμάσαι πώς τα λένε. Μπόμπι και Μπόμπι, όπως οι γονείς τους. Βέβαια, ο θείος του Μπόμπι Βάτσον, ο γέρο Μπόμπι Βάτσον, είναι πολύ πλούσιος και αγαπάει πολύ τον μικρό Μπόμπι. Έτσι θα μπορούσε να εξασφαλίσει το μέλλον του για πάντα. Σωστά. Και η γριά Μπόμπι Βάτσον, η κυρία Μπόμπι Βάτσον, θα μπορούσε άνετα να αναλάβει έξω της μικρής Μπόμπι. Έτσι, η γύρα Μπόμπι Βάτσον, η Μπόμπι Βάτσον, θα μπορούσε άνετα να ξαναπαντρευτεί. Άκουσα σαν να έχει βάλει κάποιον στο μάτι. Ναι, αν δεν κάνω λάθος, ένα ξάδερφο του Μπόμπι Βάτσον. Το Μπόμπι Βάτσον. Ποιο Μπόμπι Βάτσον? Το ξάδερφο του Μακαρίτη, από την πλευρά της θείας, ισχυρέσαι Μπόμπι Βάτσον. Όχι αυτό. Η γύρα έχει βάλει στο μάτι τον άλλο γιο της θείας του Μπόμπι Βάτσον, το κουτσό. Το Μπόμπι Βάτσον έμπορο. Μα όλοι οι Μπόμπι Βάτσον έμποροι είναι. Διαπέσιο επάγγελμα. Όμως βγάζουν πολλά λεφτά. Ναι, αν δεν υπάρχει ανταγωνισμός μεταξύ τους, φτάζουν. Και πότε δεν υπάρχει ανταγωνισμός μεταξύ τους.
Κάθε Τρίτη, Τρίτη και Πέμπτη. 3 φορές την εβδομάδα. Και τι κάνουν αυτές τις 3 φορές την εβδομάδα που δεν υπάρχει μεταξύ τους ανταγωνισμός? Κοιμούνται και ξεκουράζονται. Κοιμούνται και ξεκουράζονται. Και γιατί αυτές τις 3 φορές την εβδομάδα που δεν υπάρχει μεταξύ τους ανταγωνισμός, κοιμούνται και ξεκουράζονται? Εγώ πού θες να ξέρω? Γιατί με ζαλείς με τις ηλίθιες ερωτήσεις σου? Αυτό το λες για να με ταπεινώσει. Μα τι λες, αγάπη μου? Πάνε εγώ πω κάτι τέτοιο για σένα. Όλοι οι άντρες είστε ίδιοι. Είτε κάθεστε όλη μέρα με ένα τσιγάρο στο στόμα, είτε πίνετε αλκοόλ, είτε διαβάζετε εφημερίδα. Και τι θα ήθελες να κάνουμε εμείς οι άντρες? Να βάφουμε τα νύχια μας, να καπνίζουμε και να πίνουμε όλη τη μέρα ουίσκι? Ας κάνετε ό,τι θέλετε. Δεν με νοιάζει καθόλου. Όμως σε πληροφορώ πως δεν μου αρέσουν καθόλου αυτές οι ιδέες. Μα έλα τώρα, αγάπη μου. Ας πάμε να βάλουμε την τζάμα μας και να κοιμηθούμε σιγά σιγά. Γεια σας. Είμαι η Πυρέτρια. Πέρασε ένα πολύ όμορφο απόγευμα με έναν άντρα. Πήγαμε σινεμά και είδαμε ταινία μόνο για γυναίκες. Και μετά πήγαμε στο μπαρ. Εκεί πιάμε ποτό και διαβάσαμε εφημερίδα. Ελπίζω Μέρη να πέρασε ένα υπέροχο απόγευμα. Να βγήκες με έναν άντρα, να πήγατε σινεμά, να είδατε μια ταινία μόνο για γυναίκες και μετά να πήγατε για ποτό. Και εκεί να διαβάσετε εφημερίδα. Ξέρετε, έξω είναι οι καλεσμένοι σας. Δεν μπαίνανε μέσα, περιμένουν να έρθω εγώ να τους ανοίξω. Φυσικά και περιμέναμε. 4 ώρες. Σε λιγοθήκαμε από την πείνα. Δεν έπρεπε να βγει σήμερα το απόγευμα. Εσείς μου δώσατε την άδεια. Δεν το κάναμε επίτηδες, μη μας μαλώνεις. Ξέρετε, αγόρασε για μένα ένα καθηκάκι. Αγόρασε ένα καθηκάκι. Μέρη, σίγουρα αυτό που έκανες πρέπει να είναι τόσο συγκινητικό για σένα. Όμως τώρα, πήγαινε να υποδεχτείς τους καλεσμένους μας, ως εμείς θα δώσουμε τα καλά. Γιατί αργήσατε? Ήταν αγένεια αυτό που κάνατε. Καθίστε τώρα και περιμένετε. Συγγνώμη, κυρία μου. Εάν δεν κάνω λάθος, νομίζω πως κάπου σας έχω ξαναδεί. Και εγώ, κύριε, νομίζω πως κάπου σας έχω ξαναδεί. Μήπως κατά τύχη έχουμε συναντηθεί στο Μάντσεστερ? Πολύ πιθανό. Εγώ, ξέρετε, γεννήθηκα και μεγάλωσα στο Μάντσεστερ. Αλλά δεν θυμάμαι να συναντηθήκαμε εκεί. Τι σύμπτωση. Ευχαριστώ. Και εγώ γεννήθηκα και μεγάλωσα στο Μάντσεστερ. Ναι, τη σύμπτωση. Μόνο που εγώ, κυρία μου, έφυγα από το Μάντσεστερ πριν από 5 εβδομάδες περίπου. Τη σύμπτωση. Και εγώ, αγαπητέ κύριε, έφυγα από το Μάντσεστερ πριν 5 εβδομάδες περίπου. Εγώ έφυγα μετά το 8:30 και έφτασα στο Λονδίνο στις 5 παρατέταρτο το απόγευμα. Τι σύμπτωση. Και εγώ το ίδιο πρέπει
πως σας συνάντησα στο τρένο? Καθόλου απίθανο. Τίποτα δεν αποκλείεται. Πάντως, κύριε, αυτό δεν το θυμάμαι καθόλου. Εγώ ταξίδεψα στην δεύτερη θέση. Μα ασφαλώς δεν υπάρχουν πρώτη και δεύτερη θέση στην Αγγλία. Όμως εγώ ταξιδεύω πάντα στη δεύτερη θέση. Τι σύμπτωση! Και εγώ ταξίδεψα στη δεύτερη θέση. Ναι, τι σύμπτωση. Άρα ίσως να συναντηθήκαμε και στο βαγόνι της δεύτερης θέσης. Καθόλου απίθανο. Τίποτα δεν αποκλείεται. Πάντως, κύριε, αυτό δεν το θυμάμαι καθόλου. Εγώ ταξίδεψα στο βαγόνι αριθμός 8, στο διαμέρισμα αριθμός 6. Μα τι σύμπτωση! Και εγώ ταξίδεψα στο βαγόνι αριθμός 8, στο διαμέρισμα αριθμός 6. Άρα, ίσως να συναντηθήκαμε στο διαμέρισμα αριθμός 6. Καθόλου απίθανο. Τίποτα δεν αποκλείεται. Πάντως, κύριε, αυτό δεν το θυμάμαι καθόλου. Εδώ που τα λέμε, ούτε κι εγώ το θυμάμαι. Αλλά σκέφτομαι πως δεν είναι καθόλου απίθανο, διότι τίποτα δεν αποκλείεται. Σωστά! Έχετε δίκιο, κύριε. Εγώ κάθομαι στη θέση 3, δίπλα στο παράθυρο. Εγώ καθόμουν στη θέση 6, δίπλα στο παράθυρο. Άρα καθόμουν απέναντί σας. Α, ώστε λοιπόν καθόμασταν απέναντι. Άρα, μάλλον εκεί συναντηθήκαμε. Καθόλου απίθανο. Τίποτα δεν αποκλείεται. Πάντως, κύριε, αυτό δεν το θυμάμαι καθόλου. Ούτε κι εγώ. Αλλά τίποτα δεν αποκλείεται. Σωστά, έχετε δίκιο, κύριε. Μήπως είστε εκείνη η κυρία που με παρακάλεσε να βάλω τη βαλίτσα της στο δίκτυ πάνω από τα κεφάλια μας και στη συνέχεια μου ευχαρίστησε ευγενικά και με επέτρεψε να καπνίσω? Μπορεί, κύριε. Ίσως να ήμουν εγώ. Μα, τι σύμπτωση. Ναι, τι σύμπτωση. Άρα μπορεί να γνωριστήκαμε και εκείνη την ώρα. Μπορεί, κύριε. Μόνο που δεν το θυμάμαι καθόλου. Ούτε κι εγώ. Από την ημέρα που έφτασα στο Λονδίνο, μένω στην οδό Bromfield. Τι σύμπτωση. Και εγώ από τη μέρα που έφτασα στο Λονδίνο, μένω στην οδό Bromfield. Άρα μπορεί να συναντηθήκαμε και στην οδό Bromfield. Μπορεί, κύριε. Αλλά δεν το θυμάμαι καθόλου. Το διαμέρισμά μου βρίσκεται στο κτίριο αριθμός 19. Μα, τι σύμπτωση. Και το δικό μου διαμέρισμα βρίσκεται στον αριθμό 19. Άρα μπορεί να συναντηθήκαμε και σε εκείνο το κτίριο. Μπορεί, κύριε. Μόνο που δεν το θυμάμαι καθόλου. Το διαμέρισμά μου βρίσκεται στον 5ο όροφο, ο αριθμός 8. Μα, τι σύμπτωση. Και το δικό μου διαμέρισμα βρίσκεται στον 5ο όροφο, ο αριθμός 8. Στην κρεβατοκάμαρά μου έχω ένα κρεβάτι με πράσινο κάλυμα. Και η κρεβατοκάμαρα αυτή, αγαπητή κυρία, βρίσκεται στο βάθος του διαδρόμου, ανάμεσα στη τουαλέτα και στο γραφείο. Τι σύμπτωση. Και εγώ στην κρεβατοκάμαρά μου έχω ένα κρεβάτι με πράσινο κάλυμα. Τι κακόγουστο. Και αυτή η κρεβατοκάμαρα, αγαπητέ κύριε, βρίσκεται στο βάθος διαδρόμου, ανάμεσα στη τουαλέτα και στο γραφείο. Άρα, αγαπητή κυρία, μένουμε στο ίδιο δωμάτιο και κοιμόμαστε στο ίδιο κρεβάτι. Άρα μάλλον εκεί συναντηθήκαμε. Μπορεί, κύριε. Και ίσως λέω εγώ τώρα, αυτό έγινε χθες το βράδυ. Αλλά δεν το θυμάμαι καθόλου. Εγώ έχω και μια κορούλα που μένει μαζί μου. Είναι πάρα πολύ όμορφη. Έχει το ένα ματάκι κόκκινο και το άλλο άσπρο. Και τη φωνάζω Alice.
τη σύνθεση. Και εγώ έχω μια κόρη, όμορφη, ξανθή, με το ένα ματάκι κόκκινο και το άλλο άσπρο, που τη φωνάζω κι εγώ Άλις. Δεν αποκλείεται να πρόκειται και για την ίδια κορούλα, κυρία μου. Σωστά, αγαπητέ κύριε. Άλλωστε, τίποτα δεν αποκλείεται. Σωστά. Τίποτα δεν αποκλείεται. Άρα, αγαπητή μου κυρία, είναι σίγουρο πως έχουμε ξανασυναντηθεί. Και είστε η αγαπημένη μου σύζυγος αυτοπροσώπος. Αγαπητή μου Ελίζαμπετ, πόσο χαίρομαι που σε ξαναβλέπω. Ντόναλντ, αγάπη μου. Ακόμα εκεί είναι, έπεσε κάτω. Ο Ντόναλντ και η Ελίζαμπεθ πλέον τώρα σε πελάγια ευτυχίας. Άρα δεν ακούνε και άρα μπορώ να σας αποκαλύψω ένα μυστικό. Ο Ντόναλντ δεν είναι ο Ντόναλντ και η Ελίζαμπεθ δεν είναι η Ελίζαμπεθ. Και θα σας το αποδείξω αμέσως τώρα. Η κόρη του Ντόναλντ έχει το ονοματάκι κόκκινο και το ονοματάκι άσπρο, όπως και η κόρη της Ελίζαμπεθ, αλλά η κόρη του Ντόναλντ έχει το δεξί ματάκι άσπρο και το αριστερό ματάκι κόκκινο, ενώ η κόρη της Ελίζαμπεθ έχει το δεξί ματάκι κόκκινο και το αριστερό ματάκι άσπρο. Άρα, όλη η επιχειρηματολογία του Ντόναλντ καταραίει από τη στιγμή που υπάρχει αυτή η διαφορά. Άρα, παρά τις καταπληκτικές συμπτώσεις, ο Ντόναλντ και η Ελίζαμπεθ δεν είναι οι γονείς του ίδιου παιδιού. Άρα, ας πιστεύει αυτός όσο θέλει πως είναι ο Ντόναλντ και ας πιστεύει αυτή όσο θέλει πως είναι η Ελίζαμπεθ. Ας πιστεύει αυτή όσο θέλει πως έχει δίπλα της τον Ντόναλντ και ας πιστεύει αυτός όσο θέλει πως έχει δίπλα του την Ελίζαμπεθ. Από τότε και οι δύο. Άρα, τίθεται το ερώτημα. Ποιος στην πραγματικότητα είναι ο Ντόναλντ και ποια στην πραγματικότητα η Ελίζαμπεθ? Επίσης, τίθεται το ερώτημα. Ποιος έχει συμφέρον να συνεχίζεται όλη αυτή η παρεξήγηση? Δεν μπορώ να απαντήσω. Και η συμβουλή μου είναι να αφήνουμε τα πράγματα όπως φαίνονται πως είναι. Ξέχασα να σας πω. Το πραγματικό μου όνομα είναι Sherlock Holmes. Μόλις μάθαμε πως ήρθατε να μας τιμήσετε με την παρουσία σας, χωρίς να σας περιμένουμε,
Βάλαμε αμέσως τα καλά μας και ήρθαμε για να σας υποδεχτούμε. Τόσες ώρες ήμασταν θεονίστικοι. 4 ώρες σας περιμέναμε. Γιατί αργήσατε? Τέλος πάντων. Όλοι συναχωμένοι φαίνεται. Και δεν άρχισε ακόμα το κρύο. Πότε καθόμαστε σε ρεύματα? Ευτυχώς. Όχι. Αχ, Στεναχώριες βλέπω. Γιατί στην ηλικία σας, κύριε? Δεν θα έπρεπε. η καρδιά δεν γνωρίζει ηλικίες. Αυτό είναι αλήθεια. Έτσι λένε τουλάχιστον. Βέβαια μερικοί λένε και το αντίθετο. Η αλήθεια βρίσκεται πάντα κάπου στη μέση. Σωστά. Εσείς που ταξιδεύετε τόσο συχνά, σίγουρα θα έχετε πάρα πολλά πράγματα να μας πείτε. Ασφαλώς. Πες εσύ, αγάπη μου, αυτό που είδες σήμερα το πρωί. Άσε, δεν θα με πιστέψουν. Μα τι λέτε, θα αμφισβητούσαμε ποτέ την ειλικρίνειά σας? Και μόνο που το σκέφτεστε, μας προσβάλλετε. Ναι, αγάπη μου. Και μόνο που το σκέφτεσαι τους προσβάλλεις. Λοιπόν, σήμερα το πρωί είδα κάτι καταπληκτικό. Κάτι απίστευτο. Πες το πιο γρήγορα, αγάπη μου. Τι ωραία, να διασκεδάσουμε. Τέλος! Σήμερα το πρωί, καθώς πήγαινα στην αγορά να πάρω κάτι λαχανικά που σημειωτέων να κρυβαίνουν κάθε μέρα. Δεν ξέρω πού θα πάει αυτή η κατάσταση. Μη διακόπτεις, αγάπη μου, κάντε τη γαϊδούρα. Είδα στον δρόμο, εκεί κοντά σε ένα καφενείο, έναν κύριο, 50, ίσως και λίγο παραπάνω, καλοκαιμένο, που... Τι, Κουτί! μη διακόπτεις, αγάπη μου, κάντε τη σαϊδία. Αγάπη μου! Σκασμός. Το ξέρω, μπορεί να νομίζετε ότι έκανα αυτή την ιστορία από το μυαλό μου. Μυαλό! Αλλά αυτός ο κύριος είχε ακουμπήσει το ένα του γόνατο στο έδαφος και είχε σκύψει. Αδύνατον. Μάλιστα σας λέω είχε σκύψει. Και εγώ πλησίασα να δω τι έκανε. Και τι έκανε? Έβαινε τα κορδόνια του παπουτσιού. Απίστευτο. Πρωτάκουστο. Εκπληκτικό! Εάν δεν ήσασταν εσείς να μας το πείτε, δεν θα το πιστεύω. Μα γιατί, αγαπητέ μου κύριε, άμα κυκλοφορείς στον δρόμο, βλέπεις τα πιο απίθανα πράγματα. Να, εγώ σήμερα το πρωί μπήκα στο μετρό και είδα έναν άντρα, ο οποίος διάβαζε την εφημερίδα του σαν να μην έτρεχε τίποτα. Εκπληκτικότερο! Βάζω στοίχημα ότι ήταν ο ίδιος που έδαινε τα κορδόνια του. Εκπληκτικότατο! Το κουδούνι. Κάποιος δεν είναι. Πάνε εδώ. Κανένας. Λοιπόν, θα σας φέρω άλλο ένα παράδειγμα. Πριν από μερικές μέρες κατέβαινοντας στο... Το κουδούνι. Κάποιος δεν είναι. Πάνε εδώ. Κανένας. Έλεγα... Έλεγες αγάπη μου ότι θα φέρεις άλλο ένα παράδειγμα. Σωστά, αγάπη μου. Λοιπόν, θα σας φέρω άλλο ένα παράδειγμα. Το κουδούνι, κάποιος είναι. Εγώ δεν ξαναπάω. Την πρώτη φορά δεν ήταν. Την δεύτερη φορά δεν ήταν. Γιατί δεν ήταν εκεί. Γιατί χτύπησε το κουδούνι. Πότε το χτυπάει το κουδούνι, κάποιος είναι
βρίσκεται έξω από αυτή την εξώπορτα και χτυπάει την πόρτα για να το ανοίξει. Όχι πάντα. Όχι πάντα, αλλά συνήθως. Τις περισσότερες φορές. Κατά κανόνα. Εγώ, όταν πάω σε ένα σπίτι, τίποτα το κουδούνι για να μου ανοίξει να μπω μέσα. Άρα και στη συγκεκριμένη περίπτωση σημαίνει ακριβώς το ίδιο. Τέλος πάντων. Θα πάω να ανοίξω για τελευταία φορά. Και αυτό για να μην με πεις χειρογνώμων. Όμως θα πεις πως και πάντα δεν είναι κανένας. Είδες, κανένας. Εσείς οι άντρες νομίζετε πως έχετε πάντα δίκιο, ενώ έχετε πάντα άδικο. Το κουδούνι, κάποιος είναι. Αγάπη μου, η πείρα μας έμαθε πως κάθε φορά που χτυπάει το κουδούνι δεν βρίσκεται κανένας απολύτως πίσω από την πόρτα. Ποτέ! Ποτέ μη λες ποτέ. Ειδικά για το κουδούνι. Όταν χτυπάει το κουδούνι, κάποιος είναι έξω από την πόρτα. Είσαι πολύ ξεροκέφαλος. Και ο δικός μου. Ποιος είναι? Της Ματάρης. Επιμένω πως κάποιος είναι. Και εγώ επιμένω πως δεν είναι. Και εγώ επιμένω πως είναι. Και εγώ επιμένω πως δεν είναι. Αλλά ακόμη και αν είναι, εγώ δεν ξαναπάω. Αν θες, πήγαινε εσύ. Θα πάω εγώ. Γεια σας. Ο λογαγός των πυροσβεστών. Καλησπέρα, κυρία Σμιτ. Γιατί θυμωμένη? Βλέπετε, κύριε Λοχαγέ, η σύζυγός μου είδε πως είχε άδικο. Είναι ταπεινωμένη. Διότι βλέπετε κύριε Λοχαγέ, υπήρξε μια μικρή διαφωνία μεταξύ του κύριου και της κυρίας Σμιθ. Εσείς να αλλάξετε κούρεμα. Και θα σε παρακαλούσα πάρα πολύ να μην ανακατεύεις ξένους στα προσωπικά μας. Ξένος. Ο κύριος Λοχαγός ξένος. Ο κύριος Λοχαγός είναι φίλος της οικογένειάς μας πάρα πολλά χρόνια. Βλέπετε, η μητέρα του μου έκανε κάποτε άσεμνες προτάσεις και ο πατέρας του μου είχε πει σε περίπτωση που κάνω κόρη να την παντρευτεί. Μέθανε περιμένοντας. Μα δεν φταίτε εσείς γι' αυτό. Ούτε και εκείνος φυσικά. Θα μου εξηγήσετε επιτέλους τι συμβαίνει? Εγώ. Ο σύζυγός Η σύζυγός μου επέμενε. Ηρεμήστε. Εξηγήστε μου εσείς, κυρία Σμιτ. Αφού το θέλετε, θα σας το πω. Μου είναι δύσκολο, αλλά θα σας το πω. Διότι πιστεύω πως ο πυροσβέστης είναι και λιγάκι ξομολόγος. Ακούω. Κύριε Λοχαγέ! Διαφωνήσαμε με τον άντρα μου. Εκείνος υποστήριζε πως κάθε φορά που χτυπάει το κουδούνι, κάποιος βρίσκεται πίσω από την πόρτα. Που είναι και το πιθανότερο. Και εγώ επέμενα πως κάθε φορά που χτυπάει το κουδούνι, δεν βρίσκεται κανένας απολύτως πίσω από την πόρτα. Όσο και να φαίνεται παράξενο. Αλλά δεν είναι, δεν είναι. Διότι στην πράξη αυτό αποδείχτηκε. Στην πράξη αποδείχθηκε αυτό που έλεγα εγώ. Απόδειξη ιδού. Ο κύριος Λοχαγός χτύπησε το κουδούνι, το άνοιξε την πόρτα και μπήκε μέσα. Ούτε μπήκε. Τώρα που χτύπησε το κουδούνι. Την τέταρτη φορά. Η τέταρτη φορά δεν μετράει. Σωστά.
Πάντα οι τρεις πρώτες μετράνε. Ναι! Κύριε Λοχαγέ, μου επιτρέπετε να μιλήσω? Παρακαλώ. Όταν άνοιξα την πόρτα και σας είδα, εσείς δεν χτυπήσατε την πόρτα? Ναι. Στάθηκατε μπροστά από την πόρτα και χτύπησατε την πόρτα για να σας ανοίξουν. Δεν το αρνιέμαι. Βλέπεις, είχα δίκιο. Δηλαδή, τι, ο κύριος Λοχαγός δεν είναι κάποιος? Ανέστε την ύπαρξή του? Όχι φυσικά! Όχι φυσικά! Όπως το ξαναλέω, η τέταρτη φορά δεν μετράει! Την πρώτη φορά που χτύπησε το κουδούνι, ήσασταν εσείς? Όχι. Ορίστε, το κουδούνι χτύπησε, αλλά δεν ήταν κανένας. Μπορεί να ήταν κάποιος άλλος. Περιμένατε πολλή ώρα έξω την πόρτα. Περίπου 3 τέταρτα. Και δεν είδατε κανέναν? Κανέναν, γι' αυτό είμαι απολύτως σίγουρο. Τη δεύτερη φορά που χτύπησε το κουδούνι, το χτυπήσατε εσείς? Όχι, αλλά και πάλι δεν είδα κάποιον απ' έξω. Ορίστε, είχα δίκιο. Νίκησα! Μισό λεπτό, αγάπη μου. Κύριε Λοχαγέ, συγγνώμη που ρωτάω, αλλά τι κάνατε τόσο ώρα έξω την πόρτα? Τίποτα, μωρέ, σκεφτόμουν κάτι δικά μου. Προσωπικά. Ούτε την τρίτη φορά χτύπησατε εσείς το κουδούνι. Την τρίτη φορά. Την τρίτη φορά εγώ το χτύπησα. Και πού ήσασταν όταν ανοίξαμε την πόρτα? Να μωρέ, κρύφτηκα έτσι για αστείο. Κύριε Λοχαγέ, αυτά τα πράγματα δεν είναι καθόλου αστεία. Θα σας μαλώσω. Τελικά εμένα δεν μου έλυσε κανείς την απορία. Όταν χτυπάει το κουδούνι μιας εξώπορτας, υπάρχει κάποιος έξω από την πόρτα? Ναι ή όχι? Ποτέ. Κανένας. Πάντα κάποιος. Μην αρχίσουμε τα ίδια. Θα σας το εξηγήσω εγώ. Τα πράγματα είναι απλά. Όταν χτυπάει το κουδούνι μιας εξώπορτας, άλλες φορές κάποιος βρίσκεται απ' έξω, άλλες πάλι όχι. Αυτό μου ακούγεται αρκετά λογικό. Και εμένα. Όλα είναι πάρα πολύ απλά και λογικά. Φιληθείτε τώρα. Φιληθήκαμε το μεσημέρι. Θα ξαναφιληθούμε αύριο. Δεν υπάρχει βία. Κύριε Λοχαγέ! Η συμβολή σας στην επίλυση του προβλήματος μας ήταν αποτελεσματικότατη. Γι' αυτό, παρακαλώ, νιώστε άνετα. Κάντε το καπέλο σας και καθίστε μαζί μας. Το καπέλο θα το βγάλω, αλλά δεν θα καθίσω. Για να είμαι ειλικρινής, ήρθα εδώ διότι είμαι στην υπηρεσία μου. Και σε τι θα μπορούσαμε να βοηθήσουμε την υπηρεσία σας, κύριε Λοχαγέ? Μπορώ μπροστά τους. Ναι, μιλήστε ελεύθερα. Είμαστε χρόνια φίλοι. Δεν έχουμε μυστικά μεταξύ μας. Καλώς. Μήπως έχετε καμία πυρκαγιά στα σπίτι σας? Συγγνώμη. Υπάρχει ιδιαίτερος λόγος που ρωτάτε? Ναι, και συγγνώμη σας το λέω πάλι, αλλά έχει στείλει η υπηρεσία μου να σβήσω όλες τις πυρκαγιές της πόλης. Όλες. Μα τι κρίμα. Και όμως, όλες. Εδώ στο σπίτι μας. Δεν ξέρω αν έχουμε. Θέλετε να πω να δω? Κύριε Λοχαγέ, δεν μας μίλησε τίποτα καμένο. Είστε σίγουροι? Ναι. Ότι στη σοφίτα, στην αποθήκη κάπου. Να σας απογοητεύσω. Ούτε μία στήθα. Όμως, με την παραμικρή φλογίτσα, θα σας ειδοποιήσω μέσα σας. Στο τζάκι σας κάνει? Παρακαλώ, οπουδήποτε, θα με υποχρεώσετε. Θα κάνω τι μπορώ. Στο δικό σας το σπίτι? Δυστυχώς. Δεν πάνε καλά οι δουλειές σας φαίνεται. Κάλια, η φωτιά έχει γίνει πιο σπάνια και από χρυσάφι. Όπως ξέρετε,
Άμα δεν υπάρχει κατανάλωση, πώς θα βγει η επιχείρηση? Μα ποια κατανάλωση, κύριε Λοχαγέ, αφού υπάρχει κρίση παντού. Στη γεωργία, στην οικονομία, στις πυρκαγιές. Μα ασφαλώς. Άμα δεν κινείται η οικονομία και άμα δεν είναι ακμαία η γεωργία, πώς περιμένετε να έχουμε επάρκεια στις πυρκαγιές? Πουθενά, όντως. Ούτε στις πυρκαγιές, ούτε στις πλημμύρες. Ναι. Όμως, έχουμε επάρκεια στη ζάχαρη. Ναι, αλλά τη ζάχαρη την κάνουμε εισαγωγή από το εσωτερικό. Ενώ οι πυρκαγιές δεν συμφέρουν. Έχουν μεγάλη φορολογία. Βέβαια, που και που κάτι συμβαίνει για να δικαιολογήσουμε κι εμείς την παρουσία μας ως υπηρεσία. Κανάς εμπρισμός, καμιά φωτιά από τσιγάρο, αλλά όχι συχνά. Περασμένη εβδομάδα πέθανε μια κοπέλα, διότι άφησε τον κάι της ανοιχτό. Μα πώς το ξέχασε? Δεν το ξέχασε. Νόμιζε πως ήταν η τσάντα του. Τι αφηρημένη. Μπορείτε να κοιτάξετε και στο μαγαζάκι με τα σπίτια. Πήγαμε και κοιτάξαμε. Τα πουλάνε, δεν τα ανάβουν. Οπότε κανένα τέτοιο μαγαζάκι δεν πιάνει φωτιά. Σε αυτή την περίπτωση θα μπορούσα να σας στείλω στην εφημερίδα της ενορίας μας. Συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ να επέβω εκεί. Κύριε Λοχαγέ, να κοιτάξετε στο σπίτι των Τυράν απέναντι. Είναι ξένοι. Βέβαια έχουν δικαίωμα να αγοράζουν σπίτια εδώ σε εμάς, στα Καλάπροαστα του Λονδίνου. Αλλά δεν έχουν δικαίωμα να μας ζητάνε βοήθεια όταν ένα από αυτά πιάσει φωτιά. Να τη λέτε καλέ. Πέρσι έπιασε φωτιά στο σπίτι των Τυράν. Και κάποιοι, ναι, κάποιοι πήγανε και τη σβήσανε. Μόνοι τους. Και κρυφά από τις αστυνομικές αρχές. Αλλά εγώ δεν τους καταγγείλω. Ούτε κι εγώ. Τέλος πάντων, αφού δεν έχετε πολλή δουλειά, γιατί δεν μας λέτε μερικές από τις ιστορίες σας? Ναι, ιστορίες. Έχω να το λέω. Οι ιστορίες των πυροσβεστών είναι πολύ ενδιαφέρουσες. Μα πάνω απ' όλα αληθινές. Ακριβώς αυτό που είπατε. Αληθινές. Διότι εγώ λέω ιστορίες μόνο που τις έχω ζήσει, όχι που τις έχω διαβάσει. Μα φυσικά, κύριε Λοχαγέ, αφού η αλήθεια βρίσκεται στη ζωή και όχι στα βιβλία. Αρχίστε. Εγώ θα αρχίσω, αλλά μπορείτε να μην με κοιτάτε. Ντρέπομαι λίγο. Μα τα λέτε τόσο χαριτωμένα. Αλλά υποσχεθείτε μου όμως κάτι άλλο. Δεν θα με ακούσει. Τι μας λέει τώρα? Συγγνώμη, κύριε Λοχαγέ. Μα αν δεν σας ακούμε, πώς θα καταλάβουμε την ιστορία? Σωστό και αυτό. Μα είστε τόσο αυθόρμητος. Σαμουράκι! Ναι, το φορά! Κούτσι, κούτσι. Καθίστε κάτω. Κουράγια. Αρχίστε. Η ιστορία που θα πω έχει τίτλο «Ο σκύλος και το βόηδι» και είναι μύθος παιδαγωγικός. Ένα βόηδι ρωτά ένα σκύλο. Πώς καταφέρεις και δεν καταπίνεις την κορβοσκίδα σου? Ο σοφός σκύλος το απάντησε. Λέω στον εαυτό μου πως είμαι ελέφαντας. Ποιο είναι το ηθικό συμπέρασμα αυτής της ιστορίας? Αυτό να το βρείτε
Άλλη ιστορία. Άλλη. Άλλη. Ο κόκορας. Ένας κόκορας θέλει να μηνυθεί ένα σκύλο. Πάει λοιπόν σε ένα δέντρο, σηκώνει το ποδάρι του και το κατουράει. Αμέσως τον συλλαμβάνει η αστυνομία για πλαστοπροσωπία. Όχι. Η αστυνομία δεν κάνει καθόλου καλά τη δουλειά της. Προχθές, στο σπίτι των γειτόνων μας των Τόμψον, ο σκύλος τους νόμιζε πως ήταν κόκορας. Έτσι ξύπνησε πρωί-πρωί και ξεκίνησε να λαμπίζει. Όμως, κανένας δεν τον συνέλαβε για πλαστοπροσωπία. Μια που το έφερε η κουβέντα, θα σας πω κι εγώ μια ιστορία. Η Αλεπού και το Φίδι. Πάει η Αλεπού και λέει στο Φίδι, είμαι μάνα σου. Και λέει το Φίδι στην Αλεπού, είμαι κόρη σου. Και τότε ρωτάει η Αλεπού το Φίδι, πώς γίνεται να έχω μια τόσο μακρόστενη κόρη. Και τότε λέει το Φίδι στην Αλεπού, και εγώ πώς γίνεται να έχω μια τόσο μαλλιαρή μάνα. Καταπληκτική η ιστορία σας. Θερμά συγχαρητήρια. Μια απίστευτη ιστορία. Ναι, αρκετά ενδιαφέρουσα. Την έχουμε ακούσει και εκείνες φορές στο δημοτικό. Ναι, αλλά εμένα μου άρεσε πάρα πολύ στο δημοτικό. Εμένα όχι. Η σειρά σας. Ξέρω μόνο μια ιστορία. Η Αθοδέσμη. Ένας αραβωνιαστικός πηγαίνει στην αραβωνιαστικιά του μία ανθοδέσμη, αλλά δεν της τη δίνει, αντίθετα της λέει θέλω να χωρίσουμε και παίρνει την ανθοδέσμη και φεύγει. Ευχαριστούργημα. Είστε καλά. Κύριε Σμίτη, έχετε καταπληκτική σύζυγο. Το ξέρω. Η σύζυγός μου είναι η εξυπνάδα προσωποποιημένη. Τολμώ να πω δε ότι είναι και η θηλυκότητα προσωποποιημένη. Κάτι που είναι πολύ φυσικό, αφού είναι πιο θηλυκή από μένα. Πείτε μας την νέα ιστορία. Δεν υπάρχει περίπτωση. Πονάνε τα παπούτσια. Ελάτε τώρα. Μία τελευταία. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ω, μα σας παρακαλώ και εγώ. Εγώ σας συγκεντεύω. Αλλά αφού επιμένετε όλοι. Τι το ήθελε και μπαίνει τόσο πολύ. Θα μας ζαλίσει πάλι με τις λακίες του. Και ψαφάω από την πλήξη. Τώρα κάτσε κάτω. Η ιστορία που θα πω έχει τίτλο «Το Συνάχη». Wow. Ο κουμπάρος του Σταθμάρχη ήτανε Κύριε Λοχαγέ, αν μιλάμε για τον ίδιο, νομίζω πως κάνετε λάθος. Διότι αυτός βλέπετε δεν έτρωγε ούτε πούτι, ούτε στήθος. Έτρωγε μόνο φτερούγες. Δεν λέμε για τον ίδιο. Θα είναι απλά συνωνυμία. Δεν επιτέλους καλά. Γιατί αυτουνού η θεία χείρεψε πολύ νέα. Όπως η δικιά μου. Συλληπιτήρια. Το ξέρω τι κάνει με τη θεία μου. Άθεια. Η οποία παντρεύτηκε πολύ νέα
να κάνουμε. Και είχε ένα ξάδερφο, ο οποίος έγινε πασάκους εκεί στα δημόσια σφαγεία. Το οποίο τα μεταφέρουν σε καινούριο κτίριο. Πάρα πολύ ωραίο. Ασφαλώς. Να πάμε την άλλη εβδομάδα. Φυσικά. Και είχε μια κόρη μονόφθαλμη και ξανθιά που τη λέγανε Μαρία. Κάθε μονόφθαλμη και ξανθιά το οφείλει στον εαυτό της να λέγεται Μαρία. Εγώ δεν έχω πει. Άσχημα. Η οποία είχε μια μάνα που κοιμόταν ανοιχτά τα παράθυρα το χειμώνα γιατί δεν φοβόταν το συνάκι. Περίεργη ιστορία. Εγώ προσωπικά θεωρώ απίθανο να μάθεις να μην φοβάσαι το συνάχη. Φυσικά. Αν δεν το έχεις πάθει ποτέ σου, πώς να το φοβάσαι. Εάν το πάθεις όμως μία φορά, το φοβάσαι για πάντα. Σωστά. Συγγνώμη κύριε Λοχαγέ. Αλλά εγώ δεν κατάλαβα κάτι. Εκεί, στο τέλος, με τον αδελφό του παπά. Κάτι μου είναι σκοτεινό. Τσαράσατε επειδή είναι μαύρα. Κύριε Λοχαγέ, έχω κι εγώ μια απορία που σίγουρα θα την έχουν και οι υπόλοιποι. Μιας και ήταν περίεργη ιστορία. Δεν κατάλαβα κάτι εκεί με το κουμπάρο του σταθμάρχη. Σχέση. Από ό,τι φαίνεται κύριε Λοχαγέ, όλοι μας κάτι δεν καταλάβαμε σε αυτή την ιστορία. Γι' αυτό προτείνω εκ μέρους όλων μας να μας ξαναπείτε την ιστορία από την αρχή. Δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εγώ ήρθα μόνο να σβήσω τη φωτιά σας και έχω ήδη αργήσει. Τι ώρα είναι. Εδώ στο σπίτι μας δεν έχουμε ώρα. Γι' αυτό εδώ τι είναι. Αυτό είναι σίγουρα ρολόι. Αλλά, ξέρετε κύριε Λοχαγέ, το μαγαζί εδώ στη γωνία με τις αντίκες, το είδαμε εκεί καταπιεσμένο. Να του λένε τι ώρα να χτυπάει. Έτσι, το πήραμε σπίτι μας, να χτυπάει εκείνο ό,τι ώρα θέλει. Για πείτε μου τώρα, τι ώρα λέει. Μα φυσικά, αυτή που θέλει. Κύριε, τι θες παιδί μου? Μέρη, τι θέλεις εδώ, πήγαινε στην κουζίνα σου. Συγγνώμη κύριε και συγγνώμη κυρία. Συγγνώμη κύριε και συγγνώμη κυρία. Θέλω να πω κι εγώ μια ιστορία. Σε έστριψες. Μάλλον τρελάθηκε. Θέλει να πει κι αυτή ιστορία. Μα ποια νομίζει πως είναι. Εσείς τον ελεύθερο κατέβαστε. Δεν είναι δυνατόν. Εσύ εδώ. Δεν είναι δυνατόν. Εσύ εδώ. Γνωρίζεστε. Όχι
απλώς γνωριζόμαστε. Είμαι τόσο ευτυχισμένη που σε ξαναβλέπω. Αυτό δεν είναι δυνατό στο σπίτι μου. Σε ένα από τα καλά πλάσκα του Λονδίνου. Εσύ τόσο περιάδεικτο. Αυτή είναι που έβησε τις πρώτες μου πυρκαγιές. Ναι, ήμουν ο πυροσβεστήρας του. Συγγνώμη, εάν είναι έτσι, αυτά τα συναισθήματα εξηγούνται και είναι ανθρώπινα. Κάθε συναίσθημα του ανθρώπου είναι ανθρώπινο. Όσο ανθρώπινο και να το φέρετε εσείς, η θέση αυτής της κοπέλας δεν είναι στο δικό μου το σαλόνι. Δεν έχει την απαιτούμενη μόρφωση. Α, είστε πολύ προκατηλημένοι εσείς. Παρόλο που το θέμα δεν με αφορά, πιστεύω πως η υπηρέτρια μένει πάντα υπηρέτρια. Ακόμη και αν έχει κάποιο ταλέντο να γίνει αστυνόμος. Άσε με, μη με σφίγγεις τόσο. Ηρέμησε, θα δεις. Είναι καλοί άνθρωποι, μην τους φοβάσαι. Βέβαια, το θέαμα δύο αγκαλιασμένων είναι λιγάκι συγκλονιστικό, αλλά και λίγο Αυτό ακριβώς που είπατε. Κυριολεξία. πρωτοποριακό. Συγγνώμη που μπερδεύω. Αλλά αυτό που εμείς ονομάζουμε βρετανική συστολή είναι άγνωστο σε πολλούς. Μα όχι βέβαια πως το λέω για εσάς. Και να το λέτε πως εγώ Δεν θα σας πεις τίποτα. Έλα να σας πω τι θα σας πω. Θα σας πω μια ιστορία. Μέρη, εάν θες να πεις ιστορία, την κουζίνα σου μπροστά στον καθρέφτη. Τι περίεργο. Και εγώ διαβάζω ιστορίες μπροστά στον καθρέφτη. Αλλά δεν είμαι υπηρέτρια. Μα γι' αυτό μου είπες ότι σήμερα κοιτάχτηκες στον καθρέφτη και δεν είδες το πρόσωπό σου. Όχι αγάπη μου. Αυτός το είπα γιατί ξέχασα να ανάψω το φως. Μια που το έφερε και η κουβέντα, θα σας πω να πει. Μέρη. Μέρη. Είσαι ανυπόφορα πεσματάρα. Ναι, και γι' αυτό θα σας πω ένα ποίημα. Ένα ποίημα προς τιμή του λοχαγού μας. Η πυρκαγιά. Το γνωρίζω αυτό. Πιάσαν φωτιά τα κάστρα και στάνες που δεν τις σβήσαν όλες οι μισομάνες. Φωτώσανε τα έλατα, φωτώσανε και οι λεύκες, φωτώσανε και οι άντρες, φωτώσανε και οι γυναίκες. Λαχώριασαν τα ψάρια, κοκκίνησαν οι ουρανοί. Κορώσανε οι κότες μαζί και με τη νύχτα. Στάχτη όλα γίναν. Και όπως θα έλεγε η γιαγιά, αυτό συμβαίνει όταν πιάνει πυρκαγιά. Πυρκαγιά! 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 Κι όμως αγάπη μου, οι στίχοι της είχανε κάποια θερμότητα. Είχανε κάποια θερμότητα. Η στίχη ήταν καυτή, ζεματιστή, υπέροχη. Όχι υπέροχη. Κύριε Λοχαγέ, τα παραλέτε. Μπορεί. Άλλωστε εγώ μόνο έτσι μπορώ να καταλάβω το φως. Συγγνώμη. Να τι είναι για μένα το όνειρό μου. Σχεδόν τα πάντα. Μα μια που είπα όνειρο, θυμήθηκα πως έχω δουλειά. Και αφού εσείς δεν μπορείτε να μου πείτε τι ώρα είναι, σας λέω εγώ πως σε 3/4 και 16 δευτερόλεπτα ακριβώς πρέπει να βρίσκομαι στην άλλη άκρη της πόλης για να σώσω κάποιον από βέβαιο κάψιμο. Γιατί θα πιάσει φωτιά η σόμπα του.
να είναι κάτι πιο απλό. Ένα κάψιμο στο στομάχι. Όμως πρέπει να πάω, με έχει ειδοποιήσει εδώ και 3 μέρες. Αφού είναι έτσι, κύριε Λοχαγέ, ευχαριστούμε πολύ για τις ιστορίες σας. Να είστε καλά, εγώ για τη φιλοξενία σας. Λοιπόν, κύριε Λοχαγέ, καλή τύχη και καλές φωτιές να έχετε. Να είστε καλά. Χάρη σε εσάς, περάσαμε πέρα στιγμές. Καλώς. Καληνύχτα, καλή διασκέδαση. Άντια. Επίσης, γεια σας. Μισό λεπτό, κάτι ξέχασα. Τι κάνει η φαλακρή τραγουδίστρια? Έμαθα πως δεν έχει αλλάξει ακόμα χτένισμα. Καλώς. Καλώς ορίσατε. Η Αγελάδα το θυμώνει είναι τα φοράδα! Καλή αργά παρά αργότερα. Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή. Θα το φασώνω το φαγητό σου και δεν θα πεις κουβέντα. Η ζωή κάτω, την κοιτάμε από το μπαλκόνι μας. Τα αυγό κουρεύεται. Η Αγελάδα όταν θυμώνει γίνεται φοράδα! Καλή αργά παρά αργότερα. Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή. Θα το φας όλο το φαγητό σου και δεν θα πεις κουβέντα. Η ζωή κάτω, την κοιτάμε από το μπαλκόνι μας. Τα αυγό κουρεύεται. Ναι, η ώρα. Φάγαμε σούπα, ψάρι, πατάτες πιστές και εγγλέζικη σαλάτα. Τα παιδιά πήραν εγγλέζικο νερό. Καλά φάγαμε κι απόψε. Και είναι πολύ φυσικό, αφού κατοικούμε σε ένα από τα καλά προάστια του Λονδίνου και λεγόμαστε Μάρτιν.